Γεια σας, σας καλωσορίζουμε και πάλι στο κατάστημά μας Hobby Lobby, Κολοκοτρώνη 33 Σύνταγμα, όπου σήμερα θα σας δείξουμε αυτή την όμορφη εσάρπα σε σχήμα βεντάλιας που γίνεται με το νήμα Micro Cosmic Colors σε αυτά τα 6 χρώματα. Έχουμε κάνει ένα μικρό δείγμα για σας, το έχουμε φτάσει μέχρι το σημείο που θα δώσουμε σχήμα της βεντάλιας και γίνεται ως εξής. Λοιπόν, η εσάρπα πλέκεται από αυτό το σημείο εδώ του σχεδιαγράμματος, θα σας το δείξω γιατί είναι βασικό. Θα σας το δείξουμε και στο βίντεο μέσα, να το έχετε, διότι έτσι βλέπετε ακριβώς τη φορά, πώς ξεκινάμε και πού τελειώνουμε. Ξεκινάμε από εδώ, με ένα λεπτό μέρος, και εδώ στο τέλος φαρδένει. Λοιπόν, ξεκινάμε από αυτό το σημείο και σε αυτό το σημείο ρίχνουμε 52 πόντους. 68 πόντους, ο πλάτος μας είναι 52 στη μεζούρα. Λοιπόν, και θα σας το δείξω πώς ξεκινάμε. Οπότε αυτό το σημείο που ξεκινάμε είναι ακριβώς από αυτή τη μύτη εδώ. Λοιπόν, πλέκεται μέχρι ένα σημείο τη σειρά σας, όλο καλή πλέκεται αυτό με βελονιά μους, και φτάνουμε μέχρι ένα σημείο και γυρνάμε προς τα πίσω, με κοντές σειρές δηλαδή. Λοιπόν, έχουμε μεγάλη ποικιλία χρωμάτων. Εγώ διάλεξα ένα άλλο από αυτό που κάναμε με την εσάρπα μας, στην εσάρπα. Είναι πιο ανοιχτόχρωμο και θα δείτε ακριβώς πώς γυρίζω και τυλίγω την κλωστή γύρω από τη βελόνα για να μην μας κάνει καθόλου τρύπα, γιατί υπάρχει ένας τρόπος στο γυρισμό. Φτάνουμε μέχρι το τέλος και δεν μπλέκουμε τους 3 τελευταίους πόντους. Θα σας το κάνω λίγο γρήγορα γιατί είναι απλό. Όλοι ξέρουμε να μπλέκουμε καλή, τη λεγόμενη μους βελονιά, μπρος πίσω. Θέλω απλά να σας δώσω να καταλάβετε πώς παίρνει σχήμα αυτής της βεντάλιας το πλεκτό μας. Και έχουμε φτάσει στις 3 τελευταίους. Μόλις φτάσουμε στους 3 τελευταίους, βάζουμε εδώ ένα σημαδάκι. Κάτι που να μας δείχνει κάθε φορά που φτάνουμε να θυμόμαστε ότι είμαστε στο σημείο των 3 τελευταίων. Γιατί κάποια στιγμή θα αρχίσουμε να έχουμε περισσότερους από 3 στο τέλος. Γυρνάμε το πλεκτό μας, παίρνουμε τον πρώτο πόντο, τον περνάμε απέναντι, κατεβάζουμε την κλωστή μας προς τα πίσω, τον ξαναπερνάμε απέναντι και με αυτόν τον τρόπο δεν αφήνει καθόλου τρύπα. Και συνεχίζουμε μέχρι τέλος. Θα σας το κάνω λίγο γρήγορα. Έτσι πάμε μέχρι το τέλος, ξαναγυρνάμε πίσω, αφήνουμε άλλες 3, δηλαδή συνεχώς γυρνάμε προς τα πίσω, αφήνουμε 3, κάνουμε αυτό με την κλωστή μας που την κατεβάζουμε, μέχρι να φτάσουμε να έχουμε στην άκρη μας ένα πόντο. Έτσι παίρνει αυτό το μάκρος της βεντάλιας μας. Σας κάνω μόνο άλλη μία σειρά για να αντιληφθείτε και μετά θα σας δείξω τα ρηξίματα στις άκρες για να δείτε πώς μακραίνουν. Λοιπόν, τώρα ξαναγυρίσαμε και φτάσαμε στη μεριά που θα αφήσουμε τους 3 πάλι στο τέλος. Δεν τους πλέκουμε, είχαμε ήδη 3, τώρα έχουμε άλλους 3. Ανεβάζουμε την κλωστή μας εδώ. Εδώ. Περνάμε τον πρώτο από τους 3 που αφήσαμε απέναντι. Κατεβάζουμε την κλωστή μας κάτω. Τον ξαναπερνάμε πίσω. Και πλέκουμε τον επόμενο. Έτσι δεν μένει τρύπα. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι το τέλος. Δεν θα σας δείξω άλλο. Αυτό θα γίνεται συνεχώς μέχρι να φτάσουμε εδώ να έχουμε 1 με 2 πόντους. Καλύτερα να έχουμε τον έναν, τον τελευταίο. Λοιπόν, θα πάμε μέχρι εδώ. Επιστρέφουμε τώρα, αφού έχω κάνει όλη την βελόνα. Φτάνουμε στο τέλος, όπου θα σας δείξω πώς θα ρίξουμε τους πόντους αυτού του κομματιού εδώ. Δηλαδή, φτάνουμε εδώ, υποτίθεται ότι έχουμε φτάσει, έχουμε κάνει αυτό, έχουμε φτάσει εδώ στον ένα πόντο και θα ρίξουμε τη γωνία τώρα, την επόμενη γωνία.
της βεντάλιας μας. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Έχουμε ολοκληρώσει, υποτίθεται έχουμε κάνει αυτό εδώ το κομμάτι. Μην κοιτάτε τώρα, αυτό είπαμε ότι είναι δείγμα. Λοιπόν, και κάνουμε αυτό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, τόσο. Αυτό είναι αληθινό τώρα, η αληθινή πόντη αυτή. Είναι ακριβώς όσοι χρειάζεστε για να έχετε αυτό το κομμάτι. Αν τώρα θέλετε η εσάρπα σας να είναι πιο μακριά, εδώ θα προσθέσετε και άλλους πόντους στα ριξήματά σας. Εγώ έκανα ακριβώς όσο ήθελα να έχω μια κοντή εσάρπα σαν και αυτή που βλέπετε στη φωτογραφία σας, στο βίντεο. Λοιπόν, και αφού ρίξουμε αυτούς τους πόντους, τους πλέκουμε κανονικά και συνεχίζουμε. Όπως σας είπα, μη σας νοιάζει που στην αρχή δείχνει ότι ξεχωρίζει. Πλέκοντας θα ξαναρθούν στη θέση τους όλα αυτά. Μαζεύουνε. Όταν θα ξαναγυρίσετε στη δεύτερη σειρά να ξαναπλέξετε, όλο αυτό θα έχει μαζευτεί. Δεν αφήνει κανένα χαλάρωμα. Γι' αυτό μην ανησυχείτε. Φτάσαμε εκεί που ρίξαμε τους πόντους, στο κυρίως κομμάτι του πλεκτού μας. Συνεχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο μέχρι τέλος. Βλέπετε τώρα έχουμε κάνει αυτό το πράγμα εδώ, την προέκταση. Λοιπόν, έχουμε ρίξει 14. Θα πλέξουμε μέχρι εδώ, δηλαδή μετράμε 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Εδώ θα σταματήσουμε. Αυτούς τους 14, σαν και αυτούς που προσθέσαμε, τους βγάζουμε σε μια παραμάνα αναμονής και τους έχουμε stand-by. Κάθε φορά που θα προσθέσουμε στην άκρη τους πόντους μας, σταματάμε 14 πιο μέσα στη σειρά και τους βάζουμε σε παραμάνα αναμονής και πλέκουμε αυτούς. Όταν φτάσουμε λοιπόν εδώ, δεν θα πλέξουμε και τους 3, θα γυρίσουμε πίσω να ξαναρχίσουμε το ίδιο τρόπο. Δηλαδή, θα φτάνουμε εδώ, θα αφήνουμε 3, μετά άλλους 3, μετά άλλους 3, μέχρι να φτάσουμε πάλι εδώ στον έναν. Έτσι λοιπόν θα πάει η βεντάλια αυτή. Όλο το πλεκτό είναι, και αυτό σας έχω το σχεδιάγραμμα, να βλέπετε πώς ακριβώς είναι το σχήμα του. Εάν έχετε οποιαδήποτε απορία, θέλω να έρθετε στο κατάστημά μας να σας βοηθήσουμε από κοντά. Η φιλοσοφία πάντως είναι αυτή. Φτάνουμε στην αρχή μέχρι την άκρη, αφήνουμε 3. Μόλις μας μείνει ένας, ρίχνουμε τους 14 και αφαιρούμε στο πήγαινε τους 14 από τη βελόνα μας και γυρνάμε συνεχώς προς τα πίσω. Αυτό είναι το σάλι μας. Να σας το δείξουμε και ξαπλωμένο. Να το δείτε και ανοιχτό, για να καταλάβετε ακριβώς ότι είναι το σχέδιο αυτό. Σας βάζω και το περιοδικό από πάνω, για να το δείτε ακριβώς πώς είναι. Αυτά. Καλή σας επιτυχία και σας περιμένουμε όποτε θέλετε στο Hobby Lobby να σας το δείξουμε και από κοντά. Γεια σας.